Σου η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εμυροφόροι του ζωοδότου επιστάσει το μνήματι των δεσπότην εζήτουν εν εκ των αθάνατων και χαράς Ευαγγέλια εκ του Αγγέλου δεξάμενε της Αποστόλης Εμηνίων, ότι ανέστη Χριστός ο Θεός παρέχον του κόσμο του Μέγα Έλεος.
Oh.
Εξαναστάς του μνήματος του στεθνεώτας ηγυράς και τον Αδάμ ανέστησας και η Εύα χορεύει εν της η Αναστάση και κόσμου τα πέρατα πανηγυρίζουσι και εκ νεκρών εγέρσι σου πολύ έλε. When you had risen from the grave, you also raised those who had died and resurrected Adam, and now Eve is celebrating in your resurrection, and the ends of the world keep festival for your rising from the dead, O most merciful. O most merciful. Τα του άδου σκυλεύσας βασίλεια και νεκρούς αναστήσας μακρόθυμε, γυναιξή μυροφόρη συνήντησας, αντί λύπης χαράν κομισάμενος, και αποστόλη σου εμήνυσας τα της νίκης σύμβολα, σωτήρ μου ζωοδότα, και την κτήση νεφώτισας φιλάνθρωπε, δια τούτο και κόσμο συγχαίρει, και εκ νεκρών εγέρσου σου πολύ έλε. Having plundered the realms of Hades and raised the dead, O long-suffering, you met the myrrh-bearing women and gave them joy instead of sorrow. And your apostles you informed of the symbols of victory, my life-giving Savior, and you illumined creation, O lover of man. Therefore the world also rejoices for your rising from the dead, O most merciful. O most merciful. Ως ο παρχάς της φύσεως, το φυτουργό της κτήσεως, η οικουμένη προσφαίρηση, Κύριε, τους θεοφόρους μάρτυρας, τες αυτών οικεσίες, εν ειρήνη βαθία, την εκκλησία σου, διά της Θεοτόκου συντήρησον πολύ έλε. O planter of creation, Lord, to you does the entire world bring as an offering the God-bearing martyr saints, as being nature's first fruits. At their earnest entreaties, keep your church in a state of profoundest peace. Through the Theotokos, O Lord, abundantly merciful. O Lord, abundantly merciful. Ή εν πάση τη γη μαρτυρήσαντες και εν της ουρανής μετικήσαντες, ή τα πάθη Χριστού μιμισάμενη, και τα πάθη ημών αφαιρούμενοι, εντάφθα σήμερον αθρίζονται, πρωτοτόκον δεικνύοντες εκκλησίαν, ως της άνω των τύπων επέχουσαν, και Χριστό εκβοώσαν, Θεός μου ή, σήμε δια της Θεοτόκου συντήρησον πολύ έλε. Those who were martyred throughout the earth, and those who moved their homes to the heavens, the imitators of Christ's suffering, and those who remove from us our suffering, here today are gathered, shown to be the first fruits of the church, having held it as the type of that above. And they cried out to Christ, "You are my God, preserve me." This through the Theotokos, as you are most merciful. As you are most merciful. Μνήμη της Αγίας Μάρτυρος Αγρυπίνης, πληστήσα δεινών τραυμάτων, εκτιμάτων, πολλών μετέσχε στεμάτων Αγρυπίνα, ικάδη θυνωμένη τριτάτη, θάνεν Αγρυπίνα. On the 23rd of this month, we commemorate the holy martyr Agrippina of Rome. Being filled with the fearful wounds of her beatings, of many crowns hath Agrippina partaken. On the 23rd, wounded Agrippina died. Τη αυτή ημέρα, μνήμη των Αγίων Μαρτύρων, Αριστοκλέος Πρεσβυτέρου και Δημητρίου Διακόνου και Αθανασίου Αναγνώστου, Αριστοκλής, Άριστος, όντως ο Κλήτης, πάντως γαρ ηρίστευσε τμηθείς κάραν, Αθανάσιος έβρεν Αθανασίαν, Δημητριανός Ινθανών αποξήφους. On this day we also commemorate the holy hieromartyrs Aristocles, the presbyter, Demetrius the deacon, and Athanasios the reader. Aristocles is a truly excellent warrior, for he thoroughly excelled when his head was severed. Athanasios found immortality, slain with the sword along with Demetrius. Την σήμερον ημέραν, Κυριακή μετά την Πεντηκοστήν, την τον απανταχού της Οικουμένης, εν Ασία, Λιβύη, Ευρώπη και Αμερική, βοράτε και νότο, Αγίων πάντων εορτήν εορτάζομεν.
του Κυρίου μου πάντας ημνότους φίλους, ή της δε μέλλον εις τους πάντας εισήτω. On this day, the Sunday after Pentecost, we celebrate the feast of all saints who are from every part of the world, those in Asia, Africa, Europe, and America, from the north and from the south. I sing praises to all the friends of my Lord, if one is so destined, to their number be added. Τες της Αχράντου σου Μητρός, πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, και πάντων των απαιώνας Αγίων σου, ελέησον και σώσον ημάς, ως μόνος αγαθός και φιλάνθρωπος. By the intercessions of your Immaculate Mother, O Christ our God, and of all your saints from every age, have mercy on us and save us, as you alone are good and love humanity. Amen. Amen.
Oh.
Yeah.
Ανάστασιν Χριστού θεάσαμεν ή προσκυνήσομεν Άγιον Κύριον Ιησούν των μόνων αναμάρτητων, των Σταυρών Σου Χριστέ προσκυνούμεν και την Αγίαν Σου Ανάστασιν υμνούμεν και δοξάζομεν. Σίγαρη Θεός ημών εκτός Σου άλλων ουκ είδαμεν το όνομά Σου ονομάζομεν. Δεύτε πάντες οι πιστοί προσκυνήσομεν την του Χριστού Αγίαν Ανάστασιν. Ιδού γαρήλθε δια του Σταυρού χαρά εν όλο το κόσμο. Δια παντός ευλογούντες τον Κύριον υμνούμεν την Ανάστασιν αυτού. Σταυρών γαρή πομήνας διημάς. Θανάτω, θάνατον όλεσεν. Oh.
will be pleased with the sacrifice of righteousness, with offerings and whole burnt offerings. Ote anisusi, epitathisias virios sumosus, eleison me, O Theos. Προστασία σου τιμίων επουρανίων δυνάμενα σωμάτων, και εσύ σου τιμία δόξη προφήτου προδρόμου και άπτης του Ιωάννου, των Αγίων εν δόξη πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίης Πατέρων Μεγάλου, Ιεραρχών και Μερικών Διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Ξωστόμου, Αθανασίου Κυρίλου, Ιωάννου του Ελλήμος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρης, Σπυρίδος Επισκόπου Τριμήθειος Καρύβεται από όλες των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων, Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Λεωφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θοδόρων του Τύρονος, Θεοδόρου του Στρατιλάτου, Μινά του Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους και Ελευθερίου, των Αγίων Ενδόξων, Μεγάλων Μαρτύρων, Θέκλας, Βαρβάρας, Αναστασίας, Εκατερίνης, Κυριακής, Φωτεινής, Μαρίνης, Παρασκευής και Ειρήνης, των Αγίων Ενδόξων και Γαλλικών Μαρτύρων, τον Οσύ και τον Φόρο Πατέρων ημών, τον Ασκήση Διαλαψάντων, τον Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, της Αγίας Ενδόξου Μάρτυρος Αγρυπίνης, εις την ημίμην επιτελούμεν, πάντως των Αγίων, ηκετεύω μέσα μόνο επιέλε και επάπτυσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Φιλανθρωπία το μονογένου σου Υιού μεθου ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την Θεοτόκον και Μητέρα του Φωτός εν ύμνης τιμώντες, μεγαλύνομαι.
the proud in the imagination of their hearts. Greater in honor than the cherubim, and in glory greater beyond compare than the seraphim. You without corruption gave birth to God the Word, and are truly Theotokos, you do we magnify. Διαφύλαξον ημάς ο Θεός συγχαρητή. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων νημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόρθω. Σένους υπάσε δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξαν αναπέμπουση το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Kyrie, Lord, the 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 L
sent him your flesh beyond comprehension. Ask him, O pure one, that he grant forgiveness of sins to your servant. And exalt.
themselves in the beauty that is divine,
σωτηρή και η και ο Κύριος εισήκουσεν αυτόν. Συ προφήτες Απόστολοι, συνοσείς διδάσκαλοι, συν ιερομόρτης υπόντες δικαίοι, και γυναικούμε αγγλίσασε και πόθος κύσασε των Αγίων η πληθείς και δικαίων τα τάγματα εφημίστωσαν ιερές μελωδίες ως της άνων βασιλείας κληρονόμη ως παραδείσου οι κύπτορες. God is wondrous in his saints. By their virtues effulgent light, they made earth to be heaven-like, and they imitated the death of Jesus Christ. These are the ones who have walked the way that leads to immortal life. By the surgery of grace, they removed human passions as healers of mankind. And united throughout the world, the martyrs have courageously contested. Let us extol all the saints today.
Hades been taken prisoner and Adam has been summoned back. The curse has been neutralized and Eve has been liberated. Death has been put to death and we have been brought to life. Therefore, extolling, we cry out, I said, O Lord, have mercy on me.
Τα ημών εις πάνε έργων αγαθών. Ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ελπιδοφόρου και των συλλειτουργούντων αυτών Αγίων Αρχιερέων, των μελών της περί αυτών Αγίας και Επαρχιακής Συνόδου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου, της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμε. For our country, for the President, for all in public service, let us pray to the Lord. For this city and for every city and land, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. For favorable weather, for an abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. For those who travel by land, sea, and air,
for the sick, the suffering, for captives, and for their salvation. Let us pray to the Lord. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever-Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον και πάντα των Κύριων και μη επιλανθάνου πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. The Lord prepared his throne in heaven and his kingdom. Όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάριτη. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Σον το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Praise the Lord, O my soul. I shall praise the Lord while I live. I shall sing to my God as long as I exist. Τον Θεόν αυτούς. The Lord shall reign forever, your God as I am to all generations. Solus, Holy Mosi, et Deum, Juan, Asas,
ευχαριστήκετε εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Παναγίας Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό του Θεό παραθώμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να πέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων.
ότι Άγιος ή ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπωμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ. Και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός ο Άγιος αναγίνης αναπαυόμενος, ο Τρισαγίου φωνή που το Σαραφείο μου είναι στον Αγίου. Υπό πάση σε κουρανίου δυνάμενος της κανόνας, ο εκτιλιώνας της πολύ παραγόντα σήμερα, πίσω στον άνθρωπο. Ψών εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, την εφύτευσε η δεξιά σου. Ψών εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν.
επιβλέψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτη. Και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου, πολλά τα έτη. Της Αρχιεπισκοπής Αμερικής, υπερτίμου και εξάρχου ωκεανών, Ατλαντικού τε και Ειρηνικού, ημών δε πατρός και ποιμενάρχου, πολλά τα έτη. Επίσκοπου της Αγίωτας.
ονομαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού εν εκκλησίες ευλογείται των Θεών. Σοφία προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Αδελφοί, οι Άγιοι πάντες δια πίστεως κατηγονήσαν τον Βασιλείας, εργάσαν το δικαιοσύνην, επέτυχον επαγγελιών, έφραξαν στόματα λεόντων, έσβεσαν δύναμη πυρός, έφυγαν στόματα μαχαίρας, ενεδυναμώθησαν από ασθενείας, εγεννήθησαν εις Κυρίεν πολέμο. Παρεμβολάς έκλεινον άλλα τρία. Κυρίου δε ημών Ιησού Χριστού. Έλαβαν γυναίκες εξ αναστάσεως τους νεκρούς αυτών. Άλλοι δε εν την πανίστησαν που προσδεξάμενοι την απολύτρωσιν. Είναι ακρίτωνος Αναστάσεως τύχωση. Έτερη δε εμπεγμών και μαστίγων πήραν έλαβον, έτη δε δεσμών και φυλακής. Ελιθάστησαν, επρίστησαν, επιρώστησαν, εν φόνο μαχαίρας απέθανον. Περίλθον εν μιλωτές εν αγίης δέρμασιν, υστερούμενοι θλιβόμενοι κακουχούμενοι, ον ουκίν άξιος ο κόσμος, εν ερημίες πλανόμενοι και όρεσι και σπηλαίς και τέσσοπες της γης. Και ούτι πάντες μαρτυρηθέντες δια της πίστεως που κακομίσαν το την επαγγελίαν του Θεού περίμον Κρήτων τι προβλεψαμένου, είναι μη χωρίσιμον τελειωθώσει. Τι γαρούν και εμείς τος ούτων έχοντες περικείμενον ημίν νέφος μαρτύρων, όγκων αποθέμενη πάντα και την ευπερίστατον αμαρτίαν, διπομονής τρέχομεν των προκείμενων ημίν αγώνα, αφορώντες εις τον της πίστεως αρχηγόν και τελειωτήν Ιησού. Reading is from St. Paul's letter to the Hebrews. Wisdom, let us be attentive. Brethren, all the saints through faith conquered kingdoms, enforced justice, received promises, stopped the mouths of lions, quenched raging fire, escaped the edge of the sword, won strength out of weakness, became mighty in war, put foreign armies to flight. Women received their dead by resurrection.
refusing to accept release, that they might raise again to a better life. Others suffered mocking and scourging and even chains and imprisonment. They were stoned, they were sawn in two, they were tempted, they were killed with the sword. They went about in skins of sheep and goats, destitute, afflicted, ill-treated, of whom the world was not worthy, wandering over deserts and mountains and in dens and caves of the earth. And all these, though well attested by their faith, did not receive what was promised, since God had foreseen something better for us, that apart from us they should not be made perfect. Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with perseverance the race that is set before us, looking to του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, πας ως της ομολογήσει εν εμή έμπροσθεν των ανθρώπων, ομολογήσω καγώ εν αυτόν, έμπροσθεν του Πατρός μου, του εν ουρανής. Ως της δαν, αρνήσετε με έμπροσθεν των ανθρώπων, αρνήσω με αυτόν καγώ έμπροσθεν του Πατρός μου, του εν ουρανής. Οφειλών πατέρα ή μητέρα υπέρ εμέ, ουκ έστι μου άξιος, και οφειλών ιών η θυγατέρα υπέρ εμέ, ουκ έστι μου άξιος, και ως ουλαμβάνει των σταυρών αυτού και ακολουθεί ο πίσω μου, ουκ έστι μου άξιος. Τότε αποκριθείς ο Πέτρος, είπεν αυτό, ιδού ημείς
αφήκαμεν πάνταν και ακολουθήσαμεν σοι, τι άρα έστε ημίν. Ο δε Ιησούς είπεν αυτοίς, αμήν λέγω ημίν, ότι εμείς οι ακολουθήσαντες μοι, εν τη παλαιγενεσία, όταν καθίσει ο Υιός του ανθρώπου, επί θρόνου δόξης αυτού, καθίσεστε και εμείς επί δώδεκα θρόνους, κρίνοντες τας δώδεκα φυλάς του Ισραήλ. Και πας ως αφήκεν οικίας, οι αδελφούς, οι αδελφάς, η πατέρα, η μητέρα, η γυναίκα, η τέκνα, η αγρούς, ένεκεν του ονοματός μου. Εκατοντά πλασίων αλείψετε και ζωήν αιώνιον κληρονομήσει. Πολλοί δε έσονται πρώτοι έσχατοι και έσχατοι πρώτοι. The Lord said to his disciples, everyone who acknowledges me before men, I also will acknowledge before my Father who is in heaven. But whoever denies me before men, I also will deny him before my Father who is in heaven. He who loves father or mother more than me is not worthy of me. And he who loves a son or daughter more than me is not worthy of me. And he who does not take his cross and follow me is not worthy of me. Then Peter said in reply, Lo, we have left everything and followed you. What then shall we have? Jesus said to them, Truly I say to you, in the new world, when the Son of Man shall sit on his glorious throne, you who have followed me will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. And everyone who has left houses, or brothers, or sisters, or father, or mother, or children, or lands, for my name's sake, will receive 100-fold and inherit eternal life. But many that are first will be last, and the last will be first. Ειρήνη σοι το ευαγγελιζόμενο και παντί το λαό. Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Δεϊθόμενο, Κύριε Λέησον. Ειδήσω άξιος των συνδεδεμένων εσαρτικές επιθυμίες και ειδωμές προσέρχεστε ή προσεγγίζει. Η λειτουργήνση, βασιλεύτης δόξης, το καρδιακονίδηση μέγα και φοβερών και αυτές τις επουρανίες δυνάμεις,
αλλά όμως δια την άφατον και αμέτρητον σου την ανθρωπία να πρέπει και να λιώτος γεγόντας άνθρωπος και αρχιερεύσει μόνο κομμάτι σας και της λειτουργικής ταύτης και ανεμάκτου θυσίας την ιερουργία που παρέδευε στις δυνατές πόλεις των απάντων. Σιγάρ μόνος, Κύριε Θεός, μόνο δεσπόζεις των επουρανίων και των επιγείων, ο επιθρόνου χερουβικό αποκούμενος, ο τον Σεραφείμ Κύριος και Βασιλεύς του Ισραήλ, ο μόνος Άγιος και Αναγίης αναπαυόμενος, σε την ειντισοπότων μόνων αγαθών και ευήκων, επίβλεψον επιμέτων αμαρτωλών και αγρίων δούλους και καθάρισόν μου την ψυχήν και την καρδίαν από συνειδήσεως πονηράς και ικάνωσον με τη δυνάμη του Αγίου Σου Πνεύματος, ενδεδειμένον την πισιρατίας χάρη μου. Παραστείλε τη Αγία Σου ταύτη τραπέζι και ιερουργήσε το Άγιον και άκρον τόν Σου σώμα και το τίμιο αίμα. Σιγάρ προσέρχομαι κλείναστον με αυτό αρχένα και δέω μέσω, μη αποστρέψεις το πρόσωπό Σου ατομού, μη δε αποδοκιμάσεις με εκπαίδων Σου, αλλά αξίωσον πως εν εκθήν εσύ είπε μου τα αμαρτωλού και να ξεριδούν Σου τα δώρα ταύτα. Σιγάρ οι προσφέρων και προσφερόμενος και προσδεκόμενος και διαδιδόμενος Χριστέ ο Θεός ημών. Συ την δόξα να πέμουν, συν τον άρχο σου πατρί και τον Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τα χερουβή μυστικός εικονίζοντες και τη ζωοποιό τριάδιν των Χρυσάγιων είναι προσάδοντες, πάσα νυν βιωτική να αποθώμεθα μέρημνα.
remember all of you in his kingdom. Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, των συλλειτουργούντων ημίν Αγίων Αρχιερέων, μελών της Ιεράς Καθημάς Επαρχιακής Συνόδου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, των συμπροσευχομένων ημίν Αγίων Αρχιερέων, εκπροσώπων των Εκκλησιών Κύπρου και Ελλάδος και των λοιπών Αγίων Αρχιερέων, των προκατόχων ημών Αρχιεπισκόπων Σπυρίδωνος και Δημητρίου, των αρχόντων οφικιάλων της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, της Προέδρου και των μελών της Εθνικής Φιλοπτώχου Αδελφότητος, της Προέδρου και των Επιτρόπων του Ιερού Τούτου Καθεδρικού Ναού, των Κοπιόντων και Ψαλόντων εν αυτό, του Δούλου του Θεού Γεωργίου και της Συνοδείας αυτού, και πάντων ημών των συνελθόντων εις την Θείαν και Ιεράν μυσταγωγίαν ταύτην, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν τη βασιλεία που πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αθηναγόρου και Δημητρίου των Αηδήμων Πατριαρχών, Αλεξάνδρου, Μιχαήλ και Ιακώβου, των αημνηστών προκατόχων ημών αρχιεπισκόπων, των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων και ανακαινιστών του ιερού ναού τούτου, πάντων των επελπίδη αναστάσεως ζωής αιωνίου και κοιμημένων, γονέων, αδελφών, συγγενών, αναδόχων,
διδασκάλων, καθηγητών και ηγουμένων ημών εν τη πίστη. Και πάντων των κεκειμένων αδελφών ημών, όν τα ονόματα εμνημονεύσαμεν εν τη Θεία και Ιερά προθέση, νηστή Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Της ιεροσύνης και της διακονίας ημών νηστή Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ, της αρχιεροσύνης σου νηστή Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Let us complete our prayer to the Lord. For the precious gifts here presented, let us pray to the Lord. For this house and for those who enter it with faith, reverence, and the fear of God, let us pray to the Lord. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. That the whole day may be perfect, holy, peaceful, and without sin, let us ask of the Lord. For an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask the Lord. For pardon and remission of our sins and transgressions, let us ask the Lord. For that which is good and beneficial for our souls and for peace in the world, let us ask the Lord. Complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask the Lord. And let us ask for a Christian end to our life, peaceful without shame and suffering, and for a good defense before the awesome judgment seat of Christ. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady the Theotokos and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Yes, of course.
το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Peace be with all. And with your spirit. Let us love one another, that with oneness of mind we may confess. Κατερχόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου
και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυροθέτεται υπέρ ημών, επί Ποντίου Πιλάτου, και παθώντα και τα φέτα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ενερθώντα εις τους ουρανούς, και καθεζόμενον η δεξιόν του Πατρός, και πάλι ερχόμενον κατά δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, που της βασιλείας σου χέστε τέλος, και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συμπατρί και Υιός προσκυνούμενον, και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διάφορο προφητών. Εις μίαν Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εμπάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. I believe in one God, Father Almighty, Creator of heaven and earth, and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light of light, true God of true God, begotten not created, of one essence with the Father, through whom all things were made. For us men and for our salvation, came down from heaven, and was incarnate of the Holy Spirit, and the Virgin Mary, and became man. He was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried. And he rose on the third day, according to the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. And he will come again with glory to judge the living and the dead. His kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the Creator of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, who spoke through the prophets. In one holy, Catholic, and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Let us stand aright. Let us stand in awe. Let us be attentive, that we may present the holy offering in peace. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος είναι τα πάντων ημών. Άνος κόμεν τας καρδίας. Ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Πιστεύουν σε αυτό μία πόλη και αλέχει ζωή μειώνει. Ως ελθόν και πάσαν την υπερήμον οικονομία που δώσεις. Την νυχτή παραδίδετο μάλλον δε αυτόν παραδίδετο σε φτώς της ζωής. Λαμβών άρτων της Αγίας από τέτοια χράμης και μονή της σκέψη. Ευχαριστή σας και ευλογή σας, αγιά σας, κλά σας. Εύα και της Αγίας από μαθητές και αποστόλης ημών.
τρώτε, φάγετε τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών κλώμενον, εις άφεσιν αμαρτιών. Ομοίως και το ποτήριον μετά το δειπνίσιον έργο. Πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπέρ ημών και πολλών εκχυνόμενων, εις άφεσιν αμαρτιών. Με μνημένη την της σωτηρίου ταύτης εντολής και πάντων των υπέρ ημών και γεννημένων, του Σταυρού, του Τάφου, της Τριημέρου Αναστάσεως, της εις ουρανούς αναβάσεως, της εκδεξιών καθέδρας, της Δευτέρας και ενδόξου πάλιν παρουσίας. Τα σά εκ των σών, σοι προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Έτσι προσφέρομεν στη λογική ταύτην πατρία. Και παρακαλούμεν σε και δεόμεθα και οικετεύομαι. Κατάπεμψω από το πνεύμα σου το Άγιον εφημάς επί τα προκείμενα δώρα αυτά. Θεός η λάστη μου το μαλλοκυλισσόν, Θεός η λάστη μου το μαλλοκυλισσόν, Θεός η λάστη μου το μαλλοκυλισσόν. Και ποιήσον, εμέν άρτου τούτον, τίμιον σώμα του Χριστού σου. Είναι λόγη σου, δέσπο του Άγιον Ποτήρι. Το δέντο ποτηρία τούτον, τίμιον αίμα του Χριστού σου. Μεταβαλών το πνεύμα σου το Αγίον. Αμήν, αμήν, αμήν. Ώστε γενέστε της μεταλαμβάνουσιν της λήψην ψυχής. Εις άφεσιν αμαρτιών, εις κοινωνίαν του Αγίου σου Πνεύματος, εις βασιλείας ουρανών πλήρωμα, εις παρησίαν την προσέ, μη εις κρίμα ή εις κατάκλημα. Έτσι προσφερομένης η κοινωνική ταύτη λατρεία, υπέρ των εμπίστειαν απαυσαμένων των πατώρων, πατέρων, πατριαρχών, προφητών, αποστόλων, κηρύκων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, ομολογητών, εγκρατευτών και φαντός πνεύματος δικαίου, εν πίστη και τελειωμένων. Αχράντου, υπερευλογημένης, ενδόξου και παρθένου Μαρία. Το είπαμε. Του Αγίου Ιωάννου Προφητοδρόμου και ότι τον Αγίον Δόξον και Πανεφήμων Αποστόλων και πάντων σε τον Αγίον όντες και εσείς επίσκεψε εμάς ο Θεός και εμείς την πάση που έχουμε παράδοση μου σε εμένα και ανάπαυσε με αυτούς ο Θεός όντες και αγαπητούς της Ιωάννης και παρακαλούς μίστη και η πάση σε δισκόπους ο Θεός και με αυτό μου δουν τον λόγο της Ιωάννης παλιός του Κοσμοκομείου της Ιωάννης και παρακαλούς και παρακαλούς και παρακαλούς και παρακαλούς και παρακαλούς έτσι προσφερομείς και λογική πάθη με την έννοια υπέρ της οικουμένης, υπέρ της Αγίας και Δημικής Παραστηματικής Εκκλησίας, υπέρ την Αγία και Σημείο Πολιτεία Διαγώνια, υπέρ των Πιστωτάτων και Φιλοφλής των Ήμιας Ολών και των Ήμιας των Ανθρώπων που πηγαίνουν αυτούν δώσα αυτούς και ειδικών δοσίων. Την Αγία Ιμής η Μεγαλή με τον ήρεμο και ησύχιο μου είναι διάγνω, την πάση ως Αγία και σε μένα. Κυρίες και κύριοι της πόλης, να αυτούσουν οι παρακόμενοι και πάση ως πόλη. Καμπλώντων, εκμαλώτων και ψωτηρίας αυτών. Μίστε την Κύριε των καρτοφορούμων και καλλιεργούνται μας αγίες του Εκκλησίας και μονομένων των φιλίκων και επί πάντα σε μας τα ελέγης ο εξαπρόστηρων. Εμπρότης μνήστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγειά μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Του
Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου, και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, όλου χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σώνε για μακροημερεύοντα και ορθοποιούντα των λόγων της εις αληθείας. Εν πρώτης μνήστητη Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον ηχεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Εν πρώτης μνήστητη Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες Εκκλησίες την ειρήνη, σον έντιμον για μακρομερεύοντα και ορθοτομούντα το λόγο της εις αληθεία. Εν πρώτης μνήστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον για μακρομερεύοντα και ορθοτομούντα του λόγων της εις αληθείας. Among the first, remember, Lord, our Archbishop and Patriarch Bartholomew. Grant him to your holy churches in peace, safety, honor, and health unto length of days. Rightly teach the word of your truth. Among the first, remember, Lord, our Archbishop and Ecumenical Patriarch Bartholomew, grant him to your holy churches in peace, safety, honor, and health, unto length of days, rightly teaching the word of your truth. Εν πρώτης μνήστητη Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, όλ χάρισε τις Αγίες Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγειάν μακροημερεύοντα και ορθοδομούντα των λόγων της εις αληθείας. Εν πρώτης μνήστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγειά μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Ευρώτης μνήστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Ελπιδοφόρου, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγειά μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. And remember, O Lord, those whom each of us calls to mind, and all the people. Δοξάζειν και ενυμνήν το πάντημον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και Άγιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Και έστε τα ελέη του μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών, με the mercy of our great Lord and Savior Jesus Christ, be with all. Having commemorated all the saints, let us again and again in peace pray to the Lord. For the precious gifts here offered and consecrated, let us pray to the Lord. That our God, who loves mankind, having accepted them at his holy and celestial and mystical altar as an offering of spiritual fragrance,
May in return send upon us the divine grace and the gift of the Holy Spirit, let us pray. Having asked for the unity of the faith and for the communion of the Holy Spirit, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. And grant us, Master, with boldness and without condemnation, to dare call you the heavenly God, Father, and to say, Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέκεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Χάριτι και εκτιμής και φιλανθρωπία κμολογένου σου Υιού, με φού ευλογητώσει, συντοπαναγία και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αδελφοί και συμπληρωτέ, χωρί ατέλειωτα μαρτωλό.
δου προσέρχομαι Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών. Μεταδίδωτε με, ελπιδοφόρο τον αξίω αρχιερή, το τίμιον και πανάγιον και πανακύρα του σώμα του Κυρίου και Θεού και σωτήρας ημών Ιησού Χριστού, εις άφεση μου αμαρτιών και η ζωή και η αιώνια. Ευχαριστούμε στον Φιλανθρωπο Ευεργέτη των Ψυχών ημών, ότι και την παρούσα ημέρα κατεξίωσε εμά των Επορεανίων σου και θανάτων μου στην ύλη. Ορθοτόμησον ημών των οδών, στήριξε εμά τον φόβο στου πάντε. Φρούρησον ημών τη ζωή, ασφάλισε ημών των διαβήματων. Ευχέ και εκκλησίε τη ενδόξου Θεοτόκου και η Παρθένη Μαρία και πάντων των Αγίων σου. Thank you.
Beloved brothers and sisters in Christ, beloved children in the Lord, today our church honors the Feast of All Saints, Των Αγίων Πάντων, which is a continuation from yesterday's leave-taking, the Apotheosis of Pentecost, which marks coming full circle in our long liturgical journey. This journey commenced with Triodion, continued into Pentecostarion, and encompassed the entirety of God's revelation to the world, establishing the church through Jesus Christ, the firstborn of all creation, which today is the church of the firstborn, as sealed in the archetype on high in the Holy Spirit. It is not by chance, then, that from the Vespers, together with the Kontakion of All Saints, we chant as well the Kontakion and the Apolitikion of Pentecost. The Kontakion is ote katavas tas glossas synecheia, διεμέριζεν έθνη ο ύψιστος, ότε του πυρός τας γλώσσας διένυμε, εις ενότητα πάντα σε κάλεσε, και συμφώνως δοξάζομεν το Πανάγιον Πνεύμα. Which means, when the Most High descended and confused the languages of men, He divided the nations. But when He apportioned the tongues of fire, He, the same, called all to unity, and with one voice, we all together glorify the All-Holy Spirit. And the Apolitikion goes as follows in Greek. Ευλογητώσι Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλλοιείς αναδείξας, καταπέμψας αυτοίς το Πνεύμα το Άγιον, και δι' αυτόν την οικουμένη σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξαση. And in translation, blessed are you, O Christ, our God, you who have shown forth the fishermen as men most wise, by sending upon them the Holy Spirit, and through them has caught the world as in a net. O you who love mankind, glory to you. Today, then, begins a new liturgical cycle of our church, one in which we must take every effort to live the witness of all the saints of our church, which stretches across ceaseless centuries since the day of Pentecost, and which draws a straight line of our faith from the time of the holy apostles and the holy martyrs, men and women. I emphasize that our faith is not an individual consideration. Our faith is a shared and lived experience, is the witness of our saints as we confess it in the creed, in the symbol of our faith, in one holy, Catholic, and Apostolic Church. And above all others, we especially invoke the presence of the Most Holy Theotokos, Panagia. We remember all our ancestors, forefathers and foremothers, the patriarchs of Israel and the prophets, the apostles and the preachers, the evangelists and the martyrs, the confessors and the ascetics, and every righteous spirit perfected in the faith. To them we cry aloud, rejoice, glorious apostles, rejoice, prophets, martyrs, and hierarchs, rejoice, company of the saints and righteous, honorable chorus of women,
and intercede with Christ for the sake of the world, which is in Greek, Χαίρετε, Απόστολοι ένδοξοι, προφήτε και μάρτυρες και ιεράρχε, χαίρετε ο Σίων Δήμος, χαίρετε δικαίων ο Δήμος, χαίρετε τιμίων γυναικών ο χορός και Χριστόν υπέρ του κόσμου πρεσβεύσατε άπαντες. Starting from the reading of the prophets of the Vespers and coming to the epistle and gospel reading of today's most praiseworthy Sunday, we must say that in all things the ageless witness of God's saints is chief, is united with the prophets, with the apostles and martyrs, because the God of all our saints is one and the same God. He is the one who condescended to reveal our spiritual receptivity and ability so that we might enter again into his kingdom. Thus, in the epistle reading, we heard about the certainty of the faith of the prophets, to whom the pre-incarnate Word of God the Father, spoke, revealing to Moses and the prophets the promise of his incarnation. At the same time, we have the witness of the Apostle Paul that he was enthroned at the right hand of God. And again, in the reading of the Holy Gospel, we hear about the regeneration or rebirth when the Son of Man will sit down on the throne of his glory. This was immediately offered at the moment of Pentecost, the moment of the Holy Spirit, when spiritually we confess and we see the Lord of glory guiding the saints, the firstborn of the church. Therefore, the church sets before us all our saints in order for us to remember that at the conclusion of the Holy Gospel, but many who are first shall be last, and the last first. That we always have a spirit of genuine humility and fraternal engagement, such that we recognize the destructive passions and possess the right standard of faith by which we yield and submit the passion of the cross. The cross that perfects our faith in Jesus Christ. Thus, from today to the middle of September, in the church, we shall hear the gospel readings from the gospel of the evangelist Matthew that sets our central theme of the kingdom of God, of which all the saints of our church have tasted. The saints, my beloved brothers and sisters, are those who traversed this world like Christ, following his steps and fulfilling his commandments. They overcame death and they lived the resurrection through ascetic practice and even tears, through love and compassion, and at times through their confession and martyrdom. The saints are the men, women, and children who through the ages until our own times have listened to the Holy Gospel and lived it. They are the ones who love their neighbor exactly as Christ taught his disciples. In this way, the saints are able to console us in times of trouble. They are able to lead us through darkness into light. They are able to teach us not only to wear the cross of Christ as jewelry, but to bear the cross of Christ as his faithful disciples. And when we follow him, he leads us to the heavenly banquet,
which is this divine liturgy that we are celebrating today as one church altogether. Yesterday, we celebrated my enthronement among you, but today we celebrate the ultimate enthronement of Christ, the enthronement of Christ at the right hand of the Father. Today, we remember his second and glorious coming. This service, dear brothers and sisters, is very special because the whole church is present with us around the Holy Chalice. For the first time, as your new Archbishop, I am celebrating the sacrament of Eucharist with my fellow bishops of the Holy Eparchial Synod, with the pious clergy of this blessed Archdiocese, and with all of you. You, the precious members of the sacred body of Christ. But those of us who are celebrating the liturgy this morning are not the only ones present here. Numerous people are represented at this hour. With us are all of the parishes and communities throughout the country, all of the ministries and departments of our archdiocese, all our sister Orthodox churches. They are all participating and sharing with us in the same communion. So, my beloved brothers and sisters, we are called to follow the saints, if not into martyrdom, at least from our own position and place in this society. Each of us has been privileged to be baptized and to be called by our name, a Christian name, the name of one of the saints who pray to God for us and our loved ones. The saints embrace all creation with their love and prayer. Like the Holy Spirit that we celebrated at Pentecost, the saints are the assurance and conviction, the promise and pledge, the pledge of the continuous presence of God in our hearts and in our lives. We can rejoice. You can rejoice because there are countless saints, a cloud of witness, a cloud of martyrs, who lived before us, but who still live among us. Just look at the icons among you and around you. Today, all of us are called to make a promise to God, a promise in return for his promise of the comfort of his Spirit and the communion of his saints. Let us, therefore, pledge to live and to behave in the way that the saints lived, with all our heart and all our mind, with all our will and all our strength. If we do this, if we undertake this commitment, then his strength will complement our weakness. His grace will be sufficient for our shortcomings. For all things are possible through Christ who strengthens and sustains us. Let each of us be the glory and the light of Christ in our world, even if we are just a small candle, a small flame. Let each of us work to make the world less dark, less frightening, less unwelcoming. Let each of us proclaim the good news that God so loved the world that he gave his only Son. Let each of us remind our neighbors that God has never left the world. God is always with us. He lives in the world through his saints. And let us live in such a way that others will know by our love and by our joy that we are his disciples. In this way, we, and along with us the whole world,
will experience the promise of our Lord before his glorious ascension. And look and behold, says Evangelist Matthew, and look, I am with you all the days of your life, even unto the end of the ages. Amen. Σώμα και αίμα Χριστού, εισάφησον σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, ο δούλος του Θεού Μιχαήλ, εισάφησον σωματιών και η ζωή την αιώνια. Και μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού Ευαγγελία, εισάφησον σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εισάφησον σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Χριστόβουλος, εισάφεσαι του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, Λάικος, μπράβο, παιδί Μάρκος, σώμα και αίμα Χριστού. Νίκο. Γεια σου Νίκο, μπράβο το παιδί μου. Χρυσάνθη, σώμα και αίμα Χριστού, εισάφεσαι του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, Αλεξία, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο Βούλος του Θεού Ηλίας, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο Βούλος του Θεού Αντώνιος, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού Νάντια, εισάφεση του Κλείστομα, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Στέφανος Παύλος, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Hold his hand. Oh, that's just a Σώμα και αίμα Χριστού, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού αρετή, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει η Θεού Μαρία Πρεσβυτέρα, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Σεβαστιανός, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Χάρης, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Παντελεήμων, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, του Θεού Μάρκος, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, δούλος του Θεού Ευστράτιος, εισάφεση του σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Ανδρόνικος,
εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, Ραφαήλ, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει η Υιού Θεού Ευαγγελία, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού. Το λαμβάνει ο δούλος του Θεού Ηλίας, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού. Το λαμβάνει ο δούλος του Θεού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού. Το λαμβάνει ο δούλος του Θεού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού Μαριάνθη, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, η δούλη του Θεού Αφροδίτη, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού Δήμητρα, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν ο δούλος του Θεού Πέτρος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, Γεώργιος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, Βαρθολομαίος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Να είστε καλά. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, Ιωάννης, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, Γεώργιος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει τη δούλη του Θεού Σπυριδούλα, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, Ευστράτιος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Μιχαήλ, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει η δούλη του Θεού Δήμητρα, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, η δούλη του Θεού Σοφία, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού, Χριστός, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, μεταλαμβάνει ο δούλος του Γεώργιος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, ο Στέφανος, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, ο δούλος του Θεού Ιωάννης, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνιον. Σώμα και αίμα Χριστού, έλα εδώ εσύ τώρα. Μπράβο, άνοιξε, Μάξιμος, μεγάλο να ανοίξεις, μπράβο, να ζήσεις.
σώμα και αίμα Χριστού. Τα λαμβάνει. Η δούλη του Θεού Κωνσταντίνα. Εισάχωση του σώμα και αιών του ζωή του Θεού. Σώμα και αίμα Χριστού. Σώμα και αίμα Χριστού, και τα λαμβάνει η ζωή του Θεού, της άφησης σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, και τα λαμβάνει ο δούλος του Θεού, της άφησης σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, και τα λαμβάνει ο δούλος του Θεού, της άφησης σωματιών και η ζωή την αιώνια. Και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, της άφεσης αμαρτιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, της άφεσης αμαρτιών και η ζωή την αιώνια. Χριστού, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, Ηλίας, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού. Στέφανος, εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού. Εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού. Καταλαμβάνει η δούλη του Θεού Σοφία. Εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού. Ο δούλος του Θεού Νικόλαος. Εις άφεσιν σωματιών και η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Μιχαήλ, εις άφεσιν σωματιών και εις ζωήν την αιώνια. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Partaken of the divine, holy, pure, immortal, heavenly life, creating in awesome mysteries of Christ,
Let us worthily give thanks to the Lord. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Having prayed for a perfect, holy, peaceful, and sinless day, let us commend ourselves and one another and our whole lives to Christ our God. Ότι σύ ο αγιασμός ημών και σύ την δόξαν αναπέμπουμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέλθομεν. Κυρίου δεηθώμεν. Αραβικά, ο ευλογώντας ευλογούντας. Αραβικά. Για μου βάρει που βάρει σου عليك. خلص شعبك وبارك ميراثك، احفظ كمال كنيستك، قدس الذين يحبون بهاء بيتك. Το πλήρωμα του νόμου και των προφητών αυτός υπάρχουν, Χριστέ ο Θεός ημών, ο πληρώσας πάσαν την πατρική οικονομία, πλήρωσαν χαράς και ευθυσίνης της καρδίας ημών, πάντοτε νύν και αΐ και εις τους αιώνας. Κυρίου και έλεος έλθει εφημάστη αυτού θεία χάριτη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Glory to thee, our Christ, our God, glory to thee. My Christ, the true God, who is risen from the dead, through the intercessions, most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos, and ever Virgin Mary, the power, the precious, and life-giving cross, for the protection of the heavenly bodies, powers of heaven, for the supplication of the former prophet and Baptist John, of the all praiseworthy apostles, of our holy God, Mary, and Father, of the holy, glorious, and victorious martyrs, of the righteous parents, Joseph, and of all the saints who we celebrate today, have mercy. Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Και τα
τα δικά σας έτη να είναι πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τον Εξοχότατο Κύριο Υπουργό, τους Αγίους Αρχιερείς, αδελφούς, συλλειτουργούς και συμπροσευχομένους. Ευχαριστώ όλους σας. Αλλά ευχαριστώ και την ωραία μας χοροδία. Ευχαριστώ και τους καλούς μας ψάλτες. Ο Θεός μαζί σας. Your Eminence, on behalf of the Archdiocesan Presbyters Council, comprised of over 600 clergy throughout our Holy Archdiocese, your clergy, we offer to you today a small token of our love and appreciation to you, Your Eminence, on the occasion of your enthronement as our new Archbishop. We love you, we pray for you, and we ask our Lord to continue to guide you in his steps, and know that we are here always, your clergy, as your soldiers, to support and assist you in any way you feel necessary. May our Lord Jesus Christ grant you many years of good health as you lead us in the Holy Archdiocese of America. Axios. Axios. Thank dear fathers for your precious gift. I'm in a difficult position. I had to replace the gift of His Holiness to receive in my hands. I'm sure His Holiness will not misunderstand me because He knows how much you love the Church and how blessed and happy I am to be the pastor of such devoted and faithful priests as you are. Thank you. I'm grateful for this beautiful gift. Thank you. God bless you. Your Eminence, on behalf of your cathedral family, as you're here to serve your first of many, many divine liturgies, the cathedral, our Philoptochos, and our Cathedral School Parents Association, and together with the Athos family, we've purchased some beautiful vestments for you to wear as you serve divine liturgy, and you bring down God's blessings upon us and upon all of His people. So Yerona, please wear these with health and many blessings from above. Axios. Thank you. Thank you, dear Father John. Thank you, everybody, for this beautiful gift. God bless you all. Christo. No. Okay. This is now the picture with the Eparchial Synod. Who is taking? Fathers, please open the site for the picture. Photographers.